Πατρίκ. Πού είσαι? Από το Παρίσι. Εγώ, Πατρίκ, θα έρθω να το πρώτο ναι. Νομίζω θα είμαστε όλοι μέσα με τα χίλια. Για μένα είναι 100% μέσα, σε αυτή την κατηγορία. Εσύ μου έκλεισες το μάτι. Έχεις μια πολύ ωραία φάτσα. Όλα τα κορίτσια γύρω-γύρω να τις ακούω, λιποθυμάνε, σου λέω κάνουν ράνουν. Πρέπει να μας πείσεις όμως για να πάμε παρακάτω. Quand elle me prend dans ses bras, elle me parle tout bas. Je vois la vie en rose. Έχεις μεγάλο πρόβλημα. Κυρίως ταυτότητας. Πρέπει να αποφασίσεις τι θέλεις να κάνεις και τι θέλεις να γίνεις. Μπορείς. Έχεις ένα στυλ, ένα ύφος που σου ταιριάζει ένα πολύ μεγάλο ρεπερτόριο. Αποφάσισα να σε πάρω στην τετράδα μου. Ma chambre a la forme d'une cage. Le soleil passe son bras par la fenêtre. Les chasseurs à la porte comme les petits soldats qui veulent me prendre. Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner. Je veux seulement l'oublier, et puis je fume. Déjà j'ai connu les parfums de l'amour. 1 million d'heureuses n'en donnerait pas autant. Maintenant une seule fleur à mon entourage me rend malade. Je ne veux pas travailler, je ne veux pas déjeuner. Je veux seulement l'oublier, et puis je fume. Je ne suis pas fier de ça, vie qui veut me tuer. C'est magnifique d'être sympathique, mais je saurai jamais. Je ne veux pas travailler, non, je ne veux pas déjeuner. Je veux seulement l'oublier, puis je fume. Bonsoir, Patrick. Comment ça va? Τι κάνεις? Καλώς τον από το Παρίσι. Θα τα φτιάξω, δεν τα έκανα. Πώς είναι η Σαντζελιζέ? Έλα πιο μπροστά σε βλέπω. Καλά. Έμαθα ότι ήσουν μάνατζερ ξενοδοχείων. Ήμουν, ακριβώς. Και είμαι ακόμα θεωρητικά. Είσαι ακόμα. Νομίζω ότι μπορείς να αφήσεις τη δουλειά εκεί. Μπορείς να δηλώσεις παρέτηση, γιατί εδώ σε χρειαστούμε πάρα πολύ. Θα μείνεις για πολύ καιρό εδώ μαζί μας. Να δούμε τώρα. Πω, τι ωραία στο Παρίσι. Έχεις πάει? Πάει, Δύση, έχει Πολύ, έλα πιο μπροστά. Καλυσιδί. Κορίτσα, σας άρεσε ο Πατρίκ? Σας άρεσε? Μπράβο. Εσένα, Κατερίνα, μου σ' άρεσε ο Πατρίκ? Τι να πω κι εγώ, δεν μπορώ να πω πολλά. Με βλέπουν από το σπίτι. Ναι. Ξέρεις, δεν μπορώ να πω πολλά. Πες αυτά που Τι αισθάνεσαι. να πω κι εγώ, γυναίκα, τι να πω. Ζωγράφησέ το. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Πες τα γαλλικά αν θες. Ο Πατρίκ έχει ένα, για μένα, τεράστιο προσόν. Έχει απόλυτη επίγνωση και έλεγχο των ικανοτήτων και των θετικών χαρακτηριστικών του. Ξέρει πολύ καλά ποια είναι τα καλά του. Ξέρει πολύ καλά ποια είναι τα λίγο πιο αδύναμα σημεία του. Ξέρει πότε να αναδείξει τα μεν και πώς να τραβήξει πιο κάτω τα δε. Ξέρεις κάτι που δεν ξέρουμε? Όχι, είναι και για εκείνο ξεκάθαρο ότι έχει αρκετή δουλειά να κάνει στο κομμάτι το φωνητικό. Αλλά έχει μια τέτοια γοητεία και μια τέτοια. Γιατί το λες αυτό, γιατί εγώ σήμερα τον άκουσα πάρα πολύ σωστό. Ναι, γιατί είναι ένα τραγούδι που ήταν ακριβώς στα μέτρα του. Ναι, και. Ακριβώς στα μέτρα του. Ωραία, τότε γιατί κάνεις αυτό το σχόλιο, ότι έχει πολύ δρόμο ακόμα? Μ' άρεσε. Ήταν σήμερα σαν άκουγα CD, εντάξει. Ευχαριστώ, Νικό. Και να σας πω και κάτι, επειδή τον ζούμε αυτές τις μέρες τον Πατρίκ.
είναι για ένα τόσο ωραίο άντρα, είναι απίστευτα μη καβαλημένος. Αρχίζει να μιλά σωστά τώρα. Για Μα ναι, για να πάω. Το βλέπεις. Άρα και πάρα πολύ ωραίος άντρας και σασιτή η φωνή σήμερα. Αυτά μας είπες. Τα είπα, Αυτά τα μας είπα. είπες. Τα είπα, δεν μπορώ να πω. Και επίγνωση του τι είναι και ποιος είναι. Απόλυτα. Ωραία. Έχει star quality. Και έχει και star Έχει quality. star quality. Οκ. Γιώργο Θεοφάνους. Καταρχήν, πάρα πολύ ωραία επιλογή του τραγουδιού. Πάρα πολύ ωραία επιλογή. Φαντάζομαι την επόμενη φορά θα μας πει το Φρερεζάκι, την άλλη φορά θα μας πει το Αλουέτε κλπ. Συγχαρητήρια στον Νίκο. Επίσης, θέλω να σε ρωτήσω, στη Γαλλία γιορτάζετε την 28η Οκτωβρίου? Όχι, Όχι. Επειδή το λείπες λίγο σαν απαγγελία αυτό που ακούσαμε τώρα, γι' αυτό το λέω εγώ. Ήταν χτες 28η Οκτωβρίου. Σήμερα θα πρέπει να το τραγουδήσουμε. Πατρίκ. Το ετοιμάζω για τον χρόνο. Οκ, εντάξει τότε. Το ξεκίνημα του τραγουδιού είναι απαγγελία. Μίλα, παιδί μου, εγώ θα τα λέω. Όχι, η αρχή το τραγούδι είναι. Μιλάει το τραγούδι. Δεν είναι δυναμικό τραγούδι. Δηλαδή το ψιθυρίζει. Δεν ακούει ξένη μουσική ο κύριος. Ακούει Όχι. μόνο λαϊκά. Όχι, απλά το. Πρέπει λιγάκι να του κάνουμε λίγο η αρχή του training. τραγουδί- Γιώργο, δεν σ' άρεσε ο τρόπος που τραγούδης? Εκτός το- από το πρώτο δεν κομμάτι ξέρει. που ήταν τέλος ξέρει από πάντων αυτά. μιλητό, η απαγγελία που θες πες. ναι, Το ναι, υπόλοιπο ναι, δεν σου άρεσε? Δεν μπορώ να πω ότι τρελάθηκα με τον Λόγω- Πατρίκ, το ξέρει. Δηλαδή, οκ, δεν μπορώ να παρασυρθώ από αυτό που βλέπω. Το είπαμε, το είπε και η Κατερίνα με πιο ευγενικά. Οκ. Γιώργο, Εντάξει. σε παρακαλώ. Τι θες? Ξέρεις, Ότι. θέλω να μου πεις ειλικρινά, είσαι προκατελημένος? Τι, στη Γαλλία? Όχι, όχι, με Ή το- ο Αλαφράνς. Είσαι προκατελημένος με τον Πατρίκ ή απόψε δεν σου άρεσε? Θέλω, σε παρακαλώ να μου πεις αυτό. Γενικά δεν σου άρεσε ο Πατρίκ? Όχι, ρε από τα παιδί μου, audition ή απλά σήμερα δεν ακούω σου άρεσε? σωστά. Και σήμερα δεν σου άρεσε, έκανε λάθος? Απλά ακούω, ρε, σαν και αυτή η δουλειά μου, να ακούω. Όχι να βλέπω. Οκ, εντάξει. Εγώ Γιώργο, νομίζω ότι ο Πατρίκ σήμερα ήταν πάρα πολύ καλός. Και εγώ έτσι κατάλαβα. Βγήκε ο Νίκος, έχει επιλέξει ένα πάρα πολύ τραγούδι. Ναι, και εμένα εγώ έχω και ένα ενδιαφέρον να δω την εξέλιξη του Πατρίκ σε επόμενες εβδομάδες. Θα το δούμε την επόμενη εβδομάδα. Θα το δούμε όμως αυτό. αυτό. Αυτή τη στιγμή Ας όμως κρίνουμε τη σήμερα, σημερινή, αυτό βραδιά. που είδα και αυτό που είπε ο Νίκος, και αυτό μπορώ να το κάνω εγώ αυτόν έτσι, θα το δεις στη σκηνή. Εγώ σήμερα το είδα, το κατάλαβα, μου άρεσε πάρα πολύ. Και εμένα υπάρχει χώρος για ένα τέτοιο καλλιτέχνη και εδώ στην Ελλάδα με τέτοιο ρεπερτόριο ωραίο, ρομαντικό. Ευχαριστώ. Και Ευχαριστώ πολύ. πάμε να δούμε. Merci. Όμως θα δούμε και την εξέλιξη. Ευχαριστώ. Ναι, ο Πατρίκ θα έχει ακόμη τουλάχιστον μία εβδομάδα, εφόσον το αποφασίσει το κοινό, για να μας πει και κάτι άλλο. Θα σε εκπλήξουμε, Σάκη. Νίκο, Θα σε εκπλήξουμε. Πολλές εβδομάδες. Σε πληροφορώ, ξέρεις πολύ καλά ότι έχω μια φαντασία που οργιάζει. Από την πρώτη στιγμή που τον είδα, ήξερα αυτόν τι μπορώ να τον κάνω. Είναι από τα άτομα που αυτή τη στιγμή του έχω φτιάξει και τα 13 live, αν θέλεις. Έχω βρει τι ρεπερτόριο θα πει. θα μου πεις ποιο θα είναι το επόμενο? Αν θέλεις, ναι, αλλά όχι, γιατί να το κάψουμε. Πολύ ωραίο, θα σας αρέσει τρομερά. Είναι δίγλωσσο. θα πούμε. Είναι δίγλωσσο. Μήπως Λοιπόν. είναι διασκευή του Σάκη σε ένα γαλλικό Όχι, τραγούδι? όχι. Είναι ελληνικό-βραζιλιάνικο. Γιατί και αυτό το έχω. Ελληνο-βραζιλιάνικο είναι. Αν θέλεις πάντως έχω και έχω πει ένα γαλλικό τραγούδι. Ναι, ακριβώς. αυτό. Λοιπόν, Δηλαδή το δηλώνουμε, το έχουμε κλειδώσει, κλειδώσαμε. Οκ, περιθώριο δεν υπάρχει. Θέλεις και περιθώριο. Και τη Είναι Δευτέρα, πάντα και τη τους Δευτέρα ρωτάς. το βράδυ θα σε πάω στον Ντανί Μπριγιάν που είναι στο Μέγαρο Μουσικής. Γάλλος. Θα σε πάω να το γνωρίσεις. Σούπερ, ευχαριστώ. Λοιπόν, είμαι απόλυτα ικανοποιημένος. Το είπες πολύ καλύτερα για τις πρόβες. Ευχαριστώ. Είσαι έξοχος. Felicitations, Ευχαριστώ, Πατρίκ. Ξέρετε πολύ καλά ότι ο Πατρίκ σας χρειάζεται. Ξέρετε πολύ καλά ότι οι γραμμές μας είναι ανοιχτές και το τηλέφωνο στο οποίο μπορείτε να ψηφίσετε για να παραμείνει ο Πατρίκ στο X Factor το βλέπετε αυτή τη στιγμή στις οθόνες σας. Ψηφίστε θετικά για τον Πατρίκ. Πατρίκ, απιεντώ. Ευχαριστώ.